Σήμερα έχω το ραντεβού μου. Διαβάζεις μόνος σου και θα τα δούμε μαζί μετά. Γιώργο, κάνεις τις διορθώσεις που είπαμε και τσεκάρω την προσφορά σε 1 ώρα περίπου. Μετά το ραντεβού μου. Μην ξεχάσεις, το βράδυ έχουμε κανονίσει σινεμά. Ξεχνιέται το σινεμά. Πρώτα όμως έχω το ραντεβού μου. Θα μου τα πεις όλα το απόγευμα στο γυμναστήριο. Σε κλείνω τώρα, φτάνω στο ραντεβού μου. Γεια σας, έχω το ραντεβού μου για μαστογραφία σήμερα. Το ραντεβού μου είναι στις 6. Αυτό είναι το ραντεβού μου. Ήρθα για το ραντεβού μου. Στο mastografia.gov.gr κλείστε απλά και γρήγορα το δικό σας ραντεβού για δωρεάν ψηφιακή μαστογραφία σε περισσότερα από 250 δημόσια και ιδιωτικά διαγνωστικά κέντρα. Και αν χρειαστεί, κάντε επίσης δωρεάν κλινική εξέταση και υπερηχογράφημα. Πρόγραμμα Φόφη Γεννηματά. Πρόληψη κατά του καρκίνου του μαστού. Υπουργείο Υγείας. Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0. Με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU.